Σήμερα πήραμε μια νέα διαδρομή βγαίνοντας από το σπίτι και νομίζω ότι δεν έχουμε ξανάρθει εδώ. Έχουμε? Έχουμε ξανάρθει, αλλά έχουν περάσει πολλά χρόνια. Περάσαμε από εδώ τελευταία φορά πριν 4 χρόνια για να πάμε σε ένα μέρος που λέγεται Πέτρα Φουράντα. Αλλά πριν μιλήσω γι' αυτό, να πούμε ότι περνάμε έξω από το νεκροταφείο του χωριού, το οποίο φαίνεται ότι περικλείεται από ένα μπλε τιχάκι. Και υπάρχουν μέσα, βλέπουμε φυσικά τους σταυρούς, κλασικά έτσι. Απλώς βλέπουμε ότι είναι λίγο σαν κάποια νεκροταφεία που έχουμε στην Ελλάδα, νομίζω σε χωριά. Πρόσφατα ήμασταν για παράδειγμα στο χωριό σου εκεί στην Νέα Αγαθούπολη και είχαμε κάτι παραπλήσιο εκεί. Όπως και να έχει, εδώ μπροστά αυτό που έλεγα είναι ότι έχει ένα μονοπάτι το οποίο οδηγεί στην Πέτρα Φουράντα, η οποία είναι πολύ βασικό αξιοθέατο της περιοχής. Αλλά βλέπουμε ότι βγαίνουμε λίγο από το χωριό για να πάμε προς τα εκεί. Έχουμε πάρει αυτό το μονοπάτι στο παρελθόν. Φέτος δεν θα το κάνουμε μάλλον γιατί είμαι κουτσός, πάτησα ένα αγκάθι της προάλλης και κουτσένω. Αλλά είσαι καλύτερα. Δρόμος, είμαι πολύ καλύτερα σίγουρα. Εν τω μεταξύ συνέπεσε και με το γεγονός ότι η αρρώστια άρπαξε ένα κρύωμα. Οπότε ναι, αυτές οι 2 μέρες ήταν πολύ αστείες οι τελευταίες. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό το μονοπάτι μας οδηγεί λοιπόν στην Πέτρα Φουράντα που είναι το αξιοθέατο, έχει αρκετό περπάτημα. Αλλιώς μπορούμε να πάρουμε βάρκα και να πάμε. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό θα ήταν ενδιαφέρον να το κάνουμε με βάρκα από την κεντρική παραλία, δηλαδή να πάμε. Ναι, ψήνομαι. Αλλά δεν και τι ωραίο σύννεφο, δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Ναι, σήμερα είναι λίγο έτσι περίεργη μέρα, γιατί θα έλεγα ότι έπρεξε ήδη 2-3 φορές από 5 λεπτά, από 3 λεπτά και μετά ξαφνικά έβγαλε ήλιο. Είναι αυτό το φαινόμενο εδώ πέρα, η περίοδος των βροχών, που πραγματικά δεν είναι και τόσο βροχερές αυτές οι περίοδοι από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα. Νομίζω ότι αρχίζει η περίοδος των βροχών ακόμα τον Ιανουάριο. Δεν ξέρουμε πώς θα είναι η κανονική περίοδος των βροχών, αλλά υποθέτω κάπως έτσι. Ναι, βλέπουμε ότι υπάρχει ένας άνθρωπος στην αρχή του μονοπατιού εδώ πέρα που πουλάει νερό και αναψυκτικά για όσους μάλλον θέλουν να πάρουν το μονοπάτι και να ανέβουν. Στο βάθος βλέπουμε και τα γαϊδουράκια τα οποία αμέριμνα κυκλοφορούν εδώ πέρα. Είναι και προστατευόμενα από ό,τι μας είπαν, δεν μπορεί κανείς να τα πειράξει. Κάνουν ό,τι θέλουν, ας πούμε, εδώ πέρα. Είναι οι άρχοντες του μέρους, είναι τα γαϊδουράκια, κυκλοφορούν ανάμεσά μας, ζουν ανάμεσά μας. Έχουμε παρατηρήσει ότι τρώνε γρασίδι ελεύθερα. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα γαϊδουράκια αυτή τη στιγμή τρώνε το γρασίδι αμέριμνα, απολαμβάνουν τη ζωή τους. Έχουμε παρατηρήσει ότι είναι λίγο πονηρούλια. Έρχονται στην πόλη μέσα και ψαχουλεύουν μέσα στα σκουπίδια να δουν αν έχουν αφήσει άνθρωποι φαγητά. Μας είπαν ότι τρώνε, ας πούμε, καλαμπόκι και τέτοια πράγματα. Και κάποιοι τους ταΐζουν κιόλας. Αλλά είναι πολύ πονηρούλιδες. Δεν τους αρέσει μόνο το γρασίδι. Θέλουν να φάνε και ανθρώπινα αποφάγια. Έχουν προσαρμοστεί καλά στις συνθήκες εδώ πέρα. Σου λέει αυτοί εδώ πέρα έχουν δωρεάν κολατσιό εξτραδάκι κάθε απόγευμα. Περπατάνε μες στο χωριό, ανοίγουν τις σακούλες με το στόμα τους και αρχίζουν και ψαχουλεύουν και τρώνε. Πάνε οι γάιδαροι και λένε: παιδιά, εδώ έχει το πράγμα, το καλό το πράγμα. Γιατί οι πολυγάιδαροι μπορεί να τρώνε το γρασιδάκι τους, αλλά δεν ξέρουν ότι μπορεί να πάρουν δωρεάν τροφή ψάχνοντας τα σκουπίδια. Και λέμε εμείς: αχ, τους καημένους τους γαϊδάρους τρώνε από τα σκουπίδια. Και αυτοί είναι: αχ, τους καημένους τους ανθρώπους δεν τρώνε από τα σκουπίδια. Ναι, γιατί στην πραγματικότητα οι γάιδαροι είναι πολύ καλοφαγάδες εδώ πέρα, πολύ καλοταϊσμένοι. Άμα τους προσέξουμε, καταλαβαίνουμε ότι τρώνε πάρα πολύ καλά κάθε μέρα. Και κάτι ακόμα που μου άρεσε εμένα όταν το άκουσα είναι ότι δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν τους γαϊδάρους ούτε για εργασίες, ούτε για κουβάλιμα, ούτε για δεν ξέρω τι άλλο τους χρησιμοποιούν τους γαϊδάρους. Είναι απλά σαν ελεύθεροι πολίτες του μέρους. Ναι, μας είπαν δηλαδή ότι η νομοθεσία πραγματικά προστατεύει αυτά τα ζώα, κάτι πολύ όμορφο. Δεν μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν για αγροτικές εργασίες κλπ. Και απλώς πρέπει να συνυπάρχουμε ειρηνικά μαζί τους εδώ πέρα, κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Όποιος θα πειράξει δηλαδή αυτά τα ζώα θα έχει να κάνει με τον νόμο. Και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο, γιατί βλέπουμε ότι μια χώρα σαν τη Βραζιλία τηρεί νομοθεσίες τέτοιου τύπου, ας πούμε, για την προστασία των ζώων. Κάτι που θα περίμενε κάποιος, ας πούμε, από την Ευρώπη, την Αμερική, που συχνά χαρακτηρίζει αυτές τις χώρες εδώ της Λατινικής Αμερικής ως τριτοκοσμικές. Και βλέπουμε ότι στην πραγματικότητα υπάρχει σεβασμός προς τα ζώα, κάτι το οποίο συχνά δυστυχώς δεν βλέπουμε στις ίδιες μας τις χώρες. Στην Ευρώπη βλέπουμε ότι υπάρχει πολλή έλλειψη σεβασμού, υπάρχει κακή συμπεριφορά απέναντι στα ζώα. Και φυσικά ευτυχώς υπάρχουν μερικοί ήρωες οι οποίοι αποτελούν υπέρμαχους των ζώων, όπως για παράδειγμα ο Τάκης στην Κρήτη που επισκεφθήκαμε πρόσφατα, που ήταν πάρα πολύ όμορφο. Τάκη Shelter, όποιος δεν το ξέρει να πάει να τον ακολουθήσει. Τάκη Shelter, non-profit organization. Ναι. Αλλά όσον αφορά τους γαϊδάρους, αυτό λέει ότι έγινε φέτος ή πέρυσι νομίζω. Δηλαδή η νομοθεσία τέθηκε σε εφαρμογή πρόσφατα, δεν είναι ότι συνέβαινε και παλιότερα. Εγώ θυμάμαι ότι την προηγούμενη φορά που ήμασταν εδώ υπήρχαν και αγελάδες στους δρόμους. Δεν ξέρω τι απέγιναν οι συγκεκριμένες αγελάδες. Πλέον δεν είδαμε καμία αγελάδα να κυκλοφορεί, αλλά μάλλον εξαφανίστηκαν. Ποιος ξέρει, μπορεί να τις έδιωξαν οι γάιδαροι γιατί τους τρώγαν το φαγητό.